Περάσαμε σχεδόν 3 ημέρες τριγυρνώντας μέσα στον κοκκινούπο λαβύρινθο της μαγικής Μεντίνα του Μαρακές. Εδώ και 1000 σχεδόν χρόνια εκατομμύρια άνθρωποι έχουν περπατήσει από εδώ, έχουν κοιμηθεί, έχουν φάει, έχουν κάνει παζάρια, έχουν αγοράσει, έχουν πουλήσει, έχουν ζήσει τη ζωή τους. Σκόνη και πολυκοσμία και έντονα αραβικά αρώματα και καπνί και σκουπίδια και γάτες και τζαμιά και φωνές από ανθρώπους και αμανέδες από ημάμιδες. Είναι μια εμπειρία που δεν περιγράφεται εύκολα ούτε στο βίντεο ούτε και κάτι άλλο μπορεί να τη χωρέσει. Στην αρχή βρέθηκα σε χάος κυρίως για το πού και πώς να πάω, γιατί μου φαίνονταν δύσκολο να βρω πού τελειώνουν οι πάγκοι με τα εμπορεύματα, πού περνούν οι άνθρωποι και πού τα χιλιάδες μηχανάκια, τα γαϊδούρια ή τα καρότσια περνάνε κι αυτά. Ακόμα και στους μεγαλύτερους δρόμους που περνούσαν αυτοκίνητα, ακόμα και εκεί γινόταν χαμός. Τα χρώματα και το ανακάτεμα από υλικά και τα τόσα ετερόκλητα στοιχεία με έκανε να νιώθω και λίγο σαν μεθυσμένος. Η ατμόσφαιρα μέσα σε κάποια σουκ, περιοχές με πολλά μαγαζάκια δηλαδή, είναι βαριά από καυσαέριο και τις έχουν σκεπασμένες με πανιά ή σκαλισμένα ξύλα που προστατεύουν από τον ήλιο. Οι περισσότεροι πολιτές είναι αρκετά χαλαροί, φιλικοί και ευγενικοί και ακόμα και εκείνοι που επιμένουν λίγο περισσότερο, αν 2-3 φορές αρνηθείς, δεν γίνονται τσιμπουριά. Πήγαμε προς το τέλος του Ραμαζανιού και ενώ υπήρχε φαγητό στο δρόμο, μόνο μερικοί τουρίστες έτρωγαν και έπιναν. Οι ντόπιοι δεν επιτρέπεται για 30 ημέρες λόγω της Ισλαμικής παράδοσης ούτε να φάνε κάτι, ούτε να πιούν και ακόμα και ούτε τσιγάρο να καπνίσουν από την Ανατόλη μέχρι τη Δύση του ηλίου. Αμέσως μετά τη Δύση τρώνε μερικούς χουρμάδες και μια γευστική σούπα με όσπρια, λαχανικά, φρέσκα βότανα, λίγο φιδέα και μπαχαρικά που τη λένε χαρίρα και μετά ξεκινάει το βραδινό φαγοπότη. Και το φαγητό του ήταν φανταστικό. Εκεί στην κεντρική τριγωνική πλατεία στη Μεδίνα, χιλιάδες άνθρωποι, ντόπιοι και ξένοι, με το τέλος της νηστείας τρώνε, χορεύουν και τραγουδούν. Τη νύχτα του τέλους του Ραμαζανιού γινόταν το αδιαχώρητο. Οι καπνοί από τα φαγητά που έψιναν πότισαν μέχρι και τα παπούτσια μου. Εντάξει, η εμπειρία στη Μεντίνα του Μαρακές ήταν και εντυπωσιακή και υπέροχη.